Είμαι χάσιμο. Χάσιμο. Δεν τραβάς τα... Γεια σου Βαρβάρα. Γεια σου Άκη με τα ωραία σου. Κοιτάξτε με λάθος εκεί που είναι από... Πάτε πόσα. Λοιπόν, θα σας αφήσουμε, θα έχουμε πάρει. Μια χαρά είσαι. Δεν παίρνω ακόμα. Παίρνεις. Όχι. Το βλέπω το λαμπάκι, το βλέπω. Καλά θα βοηθάς. Τι κάνεις εκπομπή, κάνεις? Τάσο, τι έγινε, πώς πάει η δουλειά αυτή? Πολύ καλά, πολύ καλά. Χαμός. Ελένη, πώς πάει η δουλειά? Yes, please. Γεια σου Μερόπη. Γεια σου. Γιατί δεν κουνές, γιατί... Μαρία, τι κάνεις? Είσαι καλά? Γεια σου ρε Κώστα. Μας κάνει πορεία. Πώς πάει το ψήσιμο? Θα βγάζει και βίντεο, Κάνεις και ταινία. Πού είναι ευτυχία? Ευτυχία πού είναι? Να το πάρεις. Ευτυχία, τι κάνεις, είσαι καλά? Πώς πάει η δουλειά? Καλά βλέπω, Μακάρι. Υγεία να υπάρχει. Η Γιώτα εδώ, καλά είσαι Γιώτα?
Δεν νιώθω καλά να μου. Πες μας κάτι. Δεν νιώθω πολύ ωραία να μου κάνουμε, ξέρεις. Από μέσα στον πάγκο πήγαινε. Από μέσα. Ναι, ναι Μαρία μου. Δεν θα με βλέπεις. Σε βλέπω, πήγαινε μέσα, πήγαινε. Εκεί που είναι τα μπουκάλια. Α, εκεί που είναι τα μπουκάλια να πάω εδώ. Ναι Μαρία μου. Να πέρα. Ναι, Δεν θα με βλέπεις βρε. σε βλέπω εγώ. Απόψε πρέπει. Είσαι καλά Μαρία μου. Μα καλά είμαι. Θα με τρομάσουμε. Μια χαρά είσαι κοπέλα. Δεν θα στείλεις χαιρετίσματα. Στην Αθήνα. Τι είπες. Χαιρετίσματα λέει στην Αθήνα, στείλεις. Α. Clary, Say hello, Louis. how are you? Okay, you. Λάδα ρε. Ναι χρυσή μου. Γεια σου ρε Μάκη με τη... Είσαι καλά Γιώργο? Καλά, καλά. Πώς πάει η δουλειά φέτο Γιώργο? Πολύ καλά, πολύ καλά. Δεν βλέπετε κύριε. Niente. Τίποτα δουλειά απόψε, Niente. Di giorno e di notte. Εσύ έβγαλες κανένα ψάρι? Giorno e di giorno. Κανένα ψάρι έβγαλες? Είδες τι, θέλει να με βγάλει ο Καμπρός, καταλάβει. Είδες τι κάνεις Σπύρο. Γεια σου ρε Λέκο. Πού είσαι ρε Λέκο? Θήμιο, θα τη φέρεις κάτω αυτή, Ναι αμέ. Θα σου πάρω εγώ 2 κασέτες. Όχι πειρές. Πού είσαι, παιδί μου? Όταν λες κάτω πού? Στην Πάτρα, Τι θα γίνει στην Πάτρα? στο γάμο. Και όσοι πάει στο γάμο πώς λέγονται Αλλά